να δώσω το μυστικό για την θέμα πανοράματος. Δεν μπορώ. Όπα, ο περιπλανόμενος. Σιγά μην σε κερδίζει ο παραπλανόμενος ακόμα εκεί, είναι, το ξέχασα. Άμα είναι εκεί δεν την κερδίζουμε, παιδιά, ποτέ. Άστο. Άστο, μην πατήσεις να παίξεις. Κέρδισες, αποκλείεται, το πιστεύω. Λοιπόν, κέρδισες. Περιπλανόμενε, ξεκίνα live και κάνε έτοιμα για να μπει. Τι? Α, Καρδάση, ναι, καλά, εγώ τι λέω, νομίζω τα θυμάμαι. Λοιπόν, άκου τώρα, θέλω να πω κάτι, λέει, τον είπα πριν Καρδάση, ότι δεν το θυμάμαι. Εγώ μαλώνω τη μία την κόρη μου, κάνει κάτι και τη λέω με άλλο όνομα, με δουλεύεις. Ξεχνιέμαι, μπερδεύομαι, τι μου λες τώρα. Καλά κάνεις, εντάξει. Άστο. Λοιπόν, τουλάχιστον να λες κάποιο όνομα από τις άλλες τις κόρες. Τι είπες? Να λες κάποιο όνομα έστω από τις άλλες σου τις κόρες. Τις άλλες λέω, ναι, και πετάει τα όνομα του. Τι έκανα? Ναι. Δηλαδή, όχι να πεις το όνομα μιας φίλης σου, εκεί πέρα θα υπήρχε κάποιο πρόβλημα. Θα έπρεπε να το ψάξεις. Κυρία Γκουνάκη, ρώτησα την κυρία Φίνη να πει δημόσια σε όσα προϊόντα δοκίμασε ή έβαλε από αυτά. Τι να πει δημόσια, δηλαδή τι χρησιμοποιεί? Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Διευκρίνησε το λίγο αυτό που μου λες. Αχ, εμένα η ηλικία μου, εγώ είμαι για σύνταξη, παιδιά. Έχω γίνει σαν τη σταφίδα, δικαιούμαι σύνταξη. Α, θα σου πω τώρα, δώσ' μου ένα λεπτό. Σοφοκλή, πρέπει να κάνεις live για να σε βάλω. Άνοιξε live να σε βάλω και κάνουμε έτοιμα. Λοιπόν, για να παίξουμε. Λέει τώρα, Γαλοπούλου, για τα μεταξωτά που μου έλεγες. Έχω να σου πω ότι εμένα δεν μου στείλες για να τα δοκιμάσω. Η Κέτη μου τα έχει πενέψει πάρα πολύ. Αλλά εγώ δεν μπορώ να βρεθώ με την Κέτη. Στείλε και σε μένα να τα δοκιμάσω. Και τι για πες για τα μεταξωτά που έχεις δοκιμάσει? Εγώ σήμερα πλήθηκα με το πράσινο. Πες. Πω, μαλακό που το έκανε το δέρμα μου. Κάτσε μισό λεπτό να βρω τα... Στείλε μου... Δεν θα το δοκιμάσει ακόμα. Αλλά θα δείξω. Να το πω. Στη Θεσσαλονίκη δεν κάνουμε ποτέ. Κι εγώ θέλω. Κοίτα, τα βάζεις στα δάχτυλά σου, είναι από μετάξι. Μου το πες. Λοιπόν, επειδή δεν βλέπω, θα πρέπει να πάω σε ένα φως που και... Παιδιά, εντάξει, μετάξι έτσι. Πρέπει όμως να βραχούν, νομίζω, πρέπει να τα διαβάσω. Αλλά και έτσι νιώθεις, σου κάνουν και ένα είδος απολέπισης και... Κι εγώ θέλω. Είναι ωραία. Μετάξι οι κοπέλες. Παιδιά, δεν ξέρετε πώς έγινε. Και τι, μην έκανες τέτοια ώρα. Δεν ξέρω τι πρέπει. Ειλικρινά δεν ξέρω αν έπρεπε να τα βρέξω ή... Έχει γίνει όντως το μετάξι. Πρέπει να τα βρέξει. Για πες πώς γίνεται, στείλε μου λίγο. Πρέπει να τα βρέξει. Σοφοκλή, πού είσαι να κάνεις έτοιμα? Πάει ο Σοφοκλής. Τι λέει εδώ? Τέλει. Παιδιά, απίστευτη. Δηλαδή το νιώθω λες και είναι... Δεν πιστεύω να τα πετάς αυτά μετά. Κάνει ερωτήσεις και τη γράφει μου να τις λέω, να απαντάω. Ελί, εγώ δεν θα πω κανένα μαγαζί με ρούχα. Θα σου πω μόνο για έναν άνθρωπο που τον αγαπώ πολύ και φέρνει τα ρούχα στο σπίτι. Είναι ο Magic Choice, ο Γιώργος, ξέχασα το επίθετο, που βοηθάει πάρα πολύ. Αν με βρει στο Facebook Έλενα Γκουνάκη Ηλιάδου, θα το βρεις με ρούχα και θα φέρνει και στο σπίτι. Αυτό. Τι λέει τώρα εδώ για να δω.
Παιδιά, είναι όνειρο. Όνειρο, δεν το περίμενα. Πρώτη φορά θα δοκιμάζω και θα έχω 2 μήνες. Ανάλογα με το τύπου δέρματος, λέει, είτε κάνει στεγνά έντονη απολέπιση, είτε νοπά λίγο βρεγμένα. Αλλά πώς θα καταλάβουμε το τύπο? Πού είσαι ρε Σοφοκλή? Παιδιά, μαλακού που είναι. Παιδιά, και εγώ πρώτη φορά τώρα μπαίνω έτσι από live δικό μου σε άλλο. Συνήθως με ανεβάζουν έτσι, δεν ξέρω, πατάω συμμετοχή. Καλησπέρα, δεν λέω κυρία, καλησπέρα και τούλα μας. Καλησπέρα. Παιδιά, αυτό είναι. Και είναι αυτά μέσα. Θέλω κι εγώ ρε Κέτη. Όταν θα έρθεις θα κάνουμε μποτέ και θα κάνουμε live μποτέ. Ναι. Αυτός είναι ο Ρόκι. Ο τύπος επιδερμίδας μου είναι λιπάρο, ξηρό. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Κι εγώ είχα ένα τέτοιο. Το Γιόρκι μου, ο Ρόκι μου. Ψυχούλη. Τα αγαπάω τα ζωάκια πάρα πολύ. Με τη δει η Ιωάννα να θέλουν και ξεχωριστά σε μένα κάποια πράγματα που θέλω. Δεν θέλω από αυτά γιατί εγώ δεν τα τρώω αυτά. Ποια? Τα έχω δει, δεν τρώω εγώ τέτοια. Δεν τρώω. Ας πούμε πορτοκάλια έχω στο μάχη, δεν μπορώ να φάω. Δηλαδή θέλω... Ό,τι θέλετε να στείλετε στην Κέτη, παιδιά, τη διεύθυνση την ξέρετε, στείλτε. Αν δεν τα φάει η Κέτη, θα τα φάει κάποιος άλλος. Θα βρούμε. Υπάρχει κόσμος. Λέει Καρδάση, εσύ που πού είσαι? Μια καλή μπανάνα, κάνα αβοκάντο. Όχι, τι είναι αυτό και νομίζω? Μην κοιτάς έτσι, είναι οι άντρες. Είναι κάτι κορίτσια. Τώρα από πού είναι και τα κορίτσια? Από Εύρο, από πού είναι? Αλεξανδρούπολη. Από Αλεξανδρούπολη. Είναι κάτι μικρά ατομικά γατάκια που μπαίνει στο δάχτυλο, μόνο στο δάχτυλο. Όταν είναι στεγνό, κάνει απολέπιση και είναι από μετάξι. Και αν το βρέξεις λίγο, κάνει πιο... Δεν ξέρω το δεν είναι... Ναι, αλλά εγώ δεν το δοκίμασα ακόμα. Όταν το δοκιμάσω, θα κάνω και βίντεο. Εγώ είμαι πολύ μετά την αμυνόπαυση. Είναι ξηρό το δέρμα μου και το κάνω έτσι σκέτο. Το έκανα τώρα πρώτη φορά. Και έμεινα, δηλαδή αυτή τη στιγμή γίνεται σαλάδι εκεί τώρα. Θέλω κι εγώ να τα πω στη σταφίδα, παιδιά. Δεν είναι τώρα πρόσωπο αυτό. Μην τα βλέπετε έτσι. Δεν σκεφτείτε. Έχω εδώ πέρα ένα χαμό. Ναι. 38 χρονών είμαι και νιώθω 88. Αυτό λένε από 1 και μετά αρχίζουν τα δύσκολα. Έτσι νιώθω. Χρειάζομαι τη σύνταξη τώρα. Τώρα. Θα σας πω κάτι και τι πες με χωμάτικο. Και όλοι εσείς που μας κοιτάτε. Έχεις δει κανέναν συνταξιούχο να μην πηγαίνει θάλασσα με το καπί? Να μην πηγαίνει εκδρομές με το καπί? Ενώ εμείς σε ένα πάρκο που τη βγάζουμε με τα λόγια όλη μέρα. Τι εσύ? Εγώ δεν μπορώ. Γιατί είσαι συνταξιούχος? Ναι. Αλήθεια? Ναι. Τόσο νωρίς, μικρός φαίνεσαι από τόσο νωρίς. Δεν έχεις την ιστορία σου? 45 μισό είναι. Και πώς έγινε αυτό? Για έναν πιλότος μπορεί να είναι ναυτικό. Να μας πει. Δεν θέλει. Θέλεις? Όχι. Δεν θέλεις? Να σε πω κάτι καλοφάγωτη? Ούτε δικά δεν έχεις, μια χαρά είσαι. Δεν είμαι κόκκινος πολύ. Όχι, δεν Δεν ξέρω, εγώ με πήρε ο ήλιος, δεν ξέρω. Άλλαξα κινητό γιατί πήρε στο άλλο μπαταρία και τώρα έχω ένα πιο παλιό, ας πούμε.